Λοιπόν, πάμε αρκουδάκια, Αρθούρος, πάμε να τα αποδώσουμε στη φύση. Δύο αρκουδάκια. Εμείς τα είχαμε συνοδεύσει από μικρά, μικρά, τα πήγαμε στον Αρκτούρο και τα λοιπά. Για πάμε να δούμε. Ο Τζον και ο Νικήτας, μετά από 9 μήνες περίθαλψης και φροντίδας στις εγκαταστάσεις του Αρκτούρου στις Αγραπηδιές Φλόρινας, είναι πανέτοιμοι να επιστρέψουν στη φύση. Οι δύο αρκουδίτσες βρέθηκαν ορφανές και γι' αυτό δεν έμαθαν τα μυστικά της φύσης από τη μητέρα τους. Για καλή τους τύχη όμως, μεγάλωσαν με τη φροντίδα των ειδικών του Αρκτούρου. Για πρώτη φορά έγινε η προσπάθεια τα αρκουδάκια αυτά να μεγαλώσουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ώστε στη συνέχεια να μπορέσουν να επανενταθούν. Οπότε ο σκοπός δεν είναι να ζήσουν σε αιχμαλωσία, σε ένα καταφύγιο για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής τους. Αλλά ο σκοπός είναι για πρώτη φορά να πετύχουν τα αρκουδάκια αυτά να ζήσουν ελεύθερα στο φυσικό περιβάλλον. Σήμερα είναι δύο υγιείς νέες αρκούδες που ζυγίζουν περίπου 50 κιλά. Σκαρφαλώνουν σε δέντρα, ψάχνουν για τροφή, αποφεύγουν τον άνθρωπο και εκδηλώνουν τη φυσιολογική συμπεριφορά ενός άγριου ζώου. Στην αρχή είχαμε επαφή με τα αρκουδάκια. Τα είδαμε εμείς με κάλλι και αργότερα βάζαμε το γάλα σε μπολ. Αλλά σιγά σιγά αυτό άρχισε να κόβεται. Μετά τα είδαμε τα γέννα με 3 την ημέρα. Αφήναμε το φαγητό και φεύγαμε. Μετά τα κάναμε 2 και στη συνέχεια 1, οπότε όσο πηγαίνει λιγότερο και η παρουσία μας μαζί τους. Εν μέσω παγετού και χιονιά, πριν λίγες μέρες ολοκληρώθηκε η επιχείρηση επανένταξης των αρκούδων στο φυσικό τους περιβάλλον, στο δάσος. Οι ειδικοί του Αρκτούρου διαμόρφωσαν μια φυσική φωλιά όπου τοποθετήθηκε ειδική διαδικτυακή κάμερα που δίνει τη δυνατότητα στους ερευνητές να εποπτεύουν ολόκληρη την περιοχή αλλά και να παρακολουθούν τα αρκουδάκια κατά τη διάρκεια του ύπνου τους, συλλέγοντας έτσι πολύτιμα επιστημονικά δεδομένα. Θα πέσουν σε χημέριο λίθαργο, που σημαίνει δηλαδή ότι ο μεταβολισμός τους βρίσκεται πολύ πιο χαμηλά από ό,τι βρίσκεται όταν κινούνται ελεύθερα στο πεδίο την άνοιξη του καλοκαίρι. Πέφτουν, κοιμούνται δηλαδή, γιατί δεν υπάρχει τροφή έξω. Όταν θα αυξηθεί η τροφή την άνοιξη από τα χορτάρια, οι δίδες κλπ, τα αρκουδάκια αυτά θα ξυπνήσουν και θα αρχίσουν μετά να ψάχνουν για τροφή. Όμως και μετά το χειμέριο ύπνο τους δεν θα μείνουν εντελώς μόνα. Οι ερευνητές του Αρκτούρου θα τα παρακολουθούν μέσω δορυφόρου. Τα ειδικά κολάρα πομπή που έχουν τοποθετηθεί πάνω τους προσφέρουν τη δυνατότητα παρακολούθησης των κινήσεών τους όλο το 24ωρο. Έτσι θα ξέρουμε πού βρίσκονται και αν τα καταφέρνουν. Και κάτι μας λέει ότι θα τα καταφέρουν.